Ο κύριος Γιάννης Είχαμε παρέα, οι γνωστοί αντάρτες εδώ της περιοχής. Ναι, ναι. Όχι από εδώ, δεν ήταν από εδώ, ήταν από άλλο μέρος. Από άλλο μέρος, η οποία άφησε κάποια έγγραφα, όχι χάρτες. Όχι χάρτες, γραπτά, με κάποιες αποκρύψεις όμως οι οποίες είχαν ασάφειες μέσα. Δεν προσδιορίζαν ακριβώς το μέρος. Το μέρος το προσδιορίζαν, αλλά δεν ναι, έλεγε συγκεκριμένα σε αυτή την περιοχή. Ναι, δεν προσδιορίζει όμως ποτέ το σημείο Χ. Λοιπόν, εκτός αυτού, από ό,τι μου έχεις πει, ερχόταν κατά περίοδος και πολλές φορές και με τον πατέρα σου, και έλεγχε τα σημεία χωρίς όμως να σας υποδείξει το σημείο, ας πούμε, Χ. Απλά κοίταγε την περιοχή. Απλώς κοιτούσε, έβλεπε τα σημάδια, περπάταγε μόνη της, πήγαινε κτλ. Σε αυτό το διάστημα δεν ρωτήσατε ποτέ πώς και γιατί? Εντάξει, ψηλιαστήκατε βέβαια. Ναι, δεν, αλίμονο. Αλλά για αυτή τη δουλειά πήγε. Αλλά επειδή ήταν του κόμματος, ήταν χρήματα πάντα του κόμματος. Εντάξει, πέρασαν όμως τα χρόνια. Οι πραγματικές αποκρύψεις και αυτοί που κάνουν τις αποκρύψεις είχαν τους χάρτες. Απλά η Χάιδο, ας πούμε, τους βοηθούσε, ας πούμε, στις περιοχές οι οποίες ήταν πιο ασφαλές. Τώρα εδώ πέρα έχουμε μια πιθανότητα, γιατί με τον πατέρα σου έχει έρθει εδώ στην περιοχή Χάιδο, κοίταξε την περιοχή, κοίταξε το χαρακτηριστικό σημείο που έχουμε απέναντι. Δεν προχώρησε, ήταν γίνει σε ένα σημείο, πιθανόν θα έλεγχε εάν υπήρχε κάποιο σκάψιμο και τα λοιπά, στο ήξερε συγκεκριμένα. Έκανε μια βόλτα, ας πούμε, δεν έλεγε τίποτα και έφευγε. Και πάλι ναι. Δηλαδή και ο πατέρας που προσπάθησε πολλές φορές, αλλά και εσύ ο ίδιος που ήσαν, ας πούμε, σε νεαρή ηλικία, σφραγιστό το σώμα. Όχι, δεν μιλούσε, ας πούμε. Τέλος πάντων. Απλώς θα σου έλεγε, είχε δώσει κάποιες πληροφορίες ότι στο συγκεκριμένο, λέει, είναι κρυμμένα, λέει, και αρκετά λεφτά. Και εδώ και για εδώ έλεγε για 4 αποκρύψεις. Οι οποίες η μία σηκώθηκε. Η μία σηκώθηκε το 16-17. Σηκώθηκε, ας πούμε σε ποιο σημείο. Όχι. Γιατί είχε γίνει και ντόρος. Το 16-17. Ναι. Σηκώθηκε τέλος του 16, αρχές του 17. Σηκώθηκε αυτή η δουλειά. Και άλλη μία που πιο πριν, που δεν το γνωρίζω, ήταν 4, οι 2 έχουν φύγει και μένουν άλλες 2. Το σημαντικό είναι ότι γνωρίζουμε πού περίπου είναι το κολαόζο. Και ίσως το κολαόζο μας βοηθήσει. Ναι. Καλή επιτυχία μας ευχόμαστε. Αμήν. Λοιπόν, θα στήσουμε πάλι το ρεφάρι να δούμε, θα πάρουμε την ίδια γραμμή και από εκεί και πέρα θα πρέπει να συγχωρήσουμε μέσα, να κάνω άλλο ένα στήσιμο μέσα. Λίγο δείξε λίγο, σε παρακαλώ. Βλέπετε ότι είναι πολύ δασωμένη η περιοχή. Είναι κλειστό πολύ. Ναι, είναι πολύ κλειστό. Λοιπόν, ξεκινάμε τα μηχανήματα και καλή επιτυχία. Ας έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Ξαναδείχνω πάλι τα σημάδια που σας είχα δείξει στο προηγούμενο βίντεο. Βέβαια έχουν βάλει λίγο ασβέστη. Εδώ έχει έναν χαρακτηριστικό σταυρό. Εδώ. Εάν δεν υπήρχε ασβέστης, γιατί το ασβεστώσαν το δέντρο, θα φαινόταν καλύτερα. Κι άλλο ένα σταυρό που έχει εδώ πέρα. Ακριβώς είναι τα
κεραμίδι ήταν πιο αριστερά, έτσι δεν είναι? Ναι, εδώ περίπου. Ωραία. Άρα καλά πάμε, αριστερά. Ευτυχώς δεν είναι πάνω. Ευτυχώς. Άμα ήταν πάνω, λάθη τα χαράλονται. Λοιπόν, μα είδα εγώ και τη μία τη βέρα σου όταν ξεκίνησε, τρελάθηκε. Άτε και αυτή. Δες την κατεύθυνση, Άγγελε. Θα την κατεβάσω κι άλλο κάτω, θα την ζωρίσω. Ναι, θα την ακολουθήσουμε όσο μπορούμε. Όσο μπορούμε. Ναι. Όσο μπορούμε θα την ακολουθήσουμε. Αλλά κοίτα που δες εδώ την ευθεία. Και μάλλον είναι από πάνω. Εκεί που ήθελα να πάω, Γιώργο. Ναι. Α, το αριστερά. Εκεί που δεν ήθελα να είναι, εκεί είναι. Εκεί είπα να ανοίξω δρόμο εκεί. Εκεί που άνοιξες πριν δείχνει, ρε Άγγελε, εδώ κοίτα. Θα ανεβούμε και από πάνω. Εδώ δες. Διάνοιξη δρόμο. Αυτό είναι εξόρμηση. Άμα δεν κουραστείς, δεν υδρώσεις, να χωθείς μέσα στη βλάστηση και να πας εκεί που θες, από τον καναπέ δεν γίνεται καμιά δουλειά. Εδώ είμαστε με τα κλαδευτήρια ακόμη. Να κάνουμε μια διάνοιξη για να μπορέσει να δουλέψει η γεννήτρια, να δουλέψουν οι βέργες, να βάλουμε τα τοπικά. Ναι, τραβάω γιατί. Που μας είπε ο παππούς. Τι βρήκες στην κουμαριά? Ναι. Σοβαρά? Έχει τα σημάδια πάνω, να δεις. Έχει σημάδια, Άγγελε? Ναι. Σοβαρά? Κάτσε να έρθω εκεί πέρα με τις βέργες. Έλα, θα χτυπούμε, θέλω να το δεις. Εδώ πρέπει να μπεις στη σχολεία στο Ρονάχο. Όπως ακουμπήσεις σε μαγκόνο. Αυτή η κουμαριά είναι όντως μεγάλη. Να το παιδιά, εδώ είναι. Τα σημάδια από την άλλη μεριά είναι. Όπα. Πάει καθίζει, τη βλέπεις. Λέω εδώ έχει καθίζεις, Α, γι' αυτό σου είπα θέλει δεις. Όχι μόνο δες, θα μπει και το Λόρενς εδώ. Εδώ μπαίνει και το τελάρο, άστο να... Κοίτα πως είναι εδώ, βλέπεις. Α, μπράβο, ναι. Λοιπόν, κάτσε να δω τώρα πού θα με πάει η γραμμή πάλι. Γύρω να πίσω οι βέρδες, κάπου εδώ. Αλλά μπορεί να έχω και απόκληση. Ναι, πήγαινε εδώ. Άλλο. Από 8 μέτρα δεν είπε. 8 μέτρα, 8 άξιο. Άμα υπολογίσω και... Και 4 μέτρα πρέπει να είναι. Αν υπολογίσω όμως και την απόκληση. Πόσο έχουμε εδώ, 6%. Ναι. Λοιπόν, είναι ο γεννήτρια. Πιο πέρα. Εδώ πέρα με γυρνάει. Για να σε γυρίσει, θέλαμε κι εμείς. Καλά, αν μου πήγαινε κι άλλο πέρα θα τα παρατούσα. Μα βλέπεις από το μάτι, φαίνεται από πριν ότι εδώ είναι. Ναι, ρε φίλε, θα τα παρατούσα. Αν πήγαινε κι άλλο πέρα θα τα παρατούσα. Πρέπει να πάμε από την άλλη μεριά μετά. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στην κάμερα γιατί καθίζεις εδώ. Στην κάμερα, δεν μας νοιάζει να τι θα δείξει η κάμερα τώρα. Εδώ έχουμε. Ρε φίλε. Όντως έχει καθίσει αυτό το μέρος. Φίλε, εδώ είναι. Λοιπόν, εδώ θα πρέπει να μπει. Να βάλω τον τέος. Ό,τι τσιμπήσει μέχρι 1,5 μέτρο. Ό,τι τσιμπήσει, αν δεν τσιμπήσω τίποτα. Ο Ντινάκος με το Λόρενς. Εκεί που πατάς είναι καθίσεις, Άγγελε. Αυτά είναι ξερά, Είναι πολύ παλιά αυτά. Στα 4 μέτρα που μας είπε το δέντρο. Γιάννη. Λες να γλυκρίσιμο είναι το παιδί. Ναι. Γιάννη, εσένα πώς το τράβηξε, πες πίσω. Το βλέπεις.
Κοίταξε να δεις. Μπερδεμένο είναι πολύ μεγάλο. Πρόσεξε να δεις τώρα. Έτσι πιάνει και καθίζεις όλοι. Ναι. Όντως. Ακούς Γιάννη? Έλα, ναι. Πρόσεξε. Εδώ είμαστε. Από κάτω που είχα στήσει τις προάλλες τη γεννήτρια, αυτή εδώ ευθεία είναι. Από δυτικά που πήγα, με έφερε εδώ ανατολικά. Στην Κουμαριά εκεί πέρα με γυρνάνε πίσω οι βέργες. Βλέπουμε τι καθίσεις εδώ πέρα. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Και μόνο δεν είναι σίγουρος. Κάτι υπάρχει δεν είναι σίγουρος. Προς το παρόν κάτσε, θα σε φωνάξουμε. Αν χρειαστεί το Λόρεντς. Βάζει φίλτρο σε αριστερό χέρι τη μία. Τίποτα. Είδος και έλαβε. Όχι, ας είναι ένας κάτω να κοιτάει. Γιατί έχουμε αφήσει τα αμάξια κάτω, μην περάσει κανένας και γίνει καμιά ζημιά. Την άλλη φορά τρεπήσαν τα λάστιχα. Το σωστό είναι. Ναι. Ναι, δεν ξέρω, δεν είναι απίθανο. Ναι, αλλά αφού υπάρχει ζήλια ρε φίλε. Το ξέρω. Ξέρεις τι γίνεται? Όταν ο άλλος με βλέπει, ας πούμε, τρελαίνεται και εγώ δεν θα καθίσω να δώσω αναφορές και να εξηγήσω στον άλλον περί άντρες και ιστορίες, κατάλαβες? Α, μπράβο. Κάθομαι τώρα εξηγώ στον κάθε περίεργο. Αλλά μην κάνεις ζημιά στα αμάξια ρε φίλε. Ναι. Ναι, το έχουμε. Πάμε Γιώργο. Όχι έτσι δίνω, όχι έτσι δίνω, όχι έτσι δίνω. Φαίνεσαι όλος. Όχι έτσι, δεν με νοιάζει. Ξέρεις τι γίνεται? Κόβεται στο βίντεο και φαίνεται μισό στην οθόνη. Μικρός είναι αυτός ο στόχος. Κοιτάζει και από κάτω. Εδώ τώρα πρέπει να μπει το παλμικό δίνω. Ναι. Πρέπει να μπει το παλμικό γιατί πρέπει. Δεν ξέρω. Από τι είναι? Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Για κάτσε, θα πιάσει κανέναν άλλο πιο μικρό στο αυτό. Σου πεις σε αυτό το γέννη. Δεν είναι αυτό το πλαστικό, το είχε το καλώδιο, εσύ θα βάλεις? Το βάλα. Έχουμε στόχο δεινό. Ναι. Μάλιστα. Οπότε σταματάμε εδώ και αποφασίζουμε τι θα κάνουμε. Εδώ. Μάλιστα. Εδώ τράβηξε και το μηχάνημα. Είχαμε μία ένδειξη με το Rate Finder σε εκείνο το σημείο που ήμασταν πριν. Ξεκίνησε η γραμμή από εδώ, ανέβηκα πάνω, την είχα πάλι την ίδια τη γραμμή. Ο Θάνος πάλι με τις βέργες επιβεβαίωσε και αυτό στην ίδια τη γραμμή. Έβαλα τον Ντέος. Δεν είχα κάποιο δυνατό στόχο, ένα γρατζούνισμα είχα. Βάλαμε το Λόρενς. Το Λόρενς εκεί έπιασε. Που έπιασε εκεί να το. Ναι, 2 λεπτάκια. Το θέμα είναι ότι για να μην σκάβαμε τζάμπα, περιμέναμε να έρθει ο Ντίνος να φέρει το καταγραφικό. Λοιπόν, με το καταγραφικό δυστυχώς, από ό,τι καταλαβαίνουμε εδώ πέρα και εξήγησε ο Ντίνος, ότι η δουλειά μάλλον έχει σηκωθεί. Άρα, Γιάννη, Ναι. Γιάννη, άρα η δουλειά, η πληροφορία όπως είναι, σηκωθήκαν 2 δουλειές, δεν σηκωθήκαν 2 δουλειές, σηκωθήκαν 3 δουλειές. Οπότε εδώ πέρα τελείωσε, δεν υπάρχει δουλειά. Ας δούμε λίγο εδώ το καταγραφικό από το Λόρενς. Εδώ πέρα οι μητούλες είναι στιγματάκια μικρά, είναι εδώ, πολύ μικρή.
Οι στόχοι εδώ, τα πετρώματα εδώ τα βλέπετε, ας πούμε. Εδώ πέρα όλο αυτό εδώ. Και το κενό που είναι σκαμμένο. Φαίνεται δεν υπάρχει κάποιος στόχος. Αυτό σημαίνει ότι κάποιοι σκάψαν και πήραν τα χρήματα. Πιθανόν ίσως πέσανε κάποια κομμάτια, 3, 4, 5 κομμάτια σε αυτό το σκάμα και γι' αυτό μας μετράβηξε και το Rate Finder αλλά και η Veris του Θάνο, που ο Θάνος είναι καταπληκτικός ραβδοσκόπος. Αλλά τώρα να σκάψουμε 2 μέτρα και για 2-3 κομμάτια δεν πρόκειται να το κάνουμε. Φαίνεται ξεκάθαρα λοιπόν εδώ τις ενδείξεις που πήραμε από το Lawrence και το καταγραφικό που το βάλαμε σε εκείνο το σημείο, γιατί είχαμε ένδειξη και από το Rate Finder και με φυσική ραβδοσκοπία. Πήγαμε ακριβώς πάνω στο σημείο, βάλαμε το δέος ίσα γρατζούναγε το στόχο, έβαλε ο Ντίνος γρατζούναγε το στόχο. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν και δυνατός ο στόχος αυτό που βγαίνει, γι' αυτό φέραμε και το καταγραφικό. Να το σίδερο, μπράβο, ναι. Βγαίνει το σίδερο εδώ. Ναι. Άρα πιάνει το νάτο και πόσους πόντους το βλέπεις εδώ. Ναι, αυτά είναι υπολείμματα. Εδώ είναι από την αρχή, εδώ είναι το βάθος. Αυτά είναι υπολείμματα. Εδώ είναι που πιάνουμε. Αυτά είναι υπολείμματα. Και το εδώ είναι τα στίγματα και εδώ είναι νάτο που πιάνει το κενό. Είδες το σκάψιματάκι νάτο. Καθαρά. Μα όταν σκάψαμε λίγο πήγαινε μέσα το χωμαρατινό. Το είδες. Τέλος. Πήγαινε μέσα, τελείωσε. Σκόλασε ο γάμος. Πώς το λένε? Έκλασε η νύφη, σκόλασε ο γάμος. Λοιπόν, δυστυχώς δεν έχει σημασία το αποτέλεσμα. Αποτέλεσμα έχει ότι κάναμε μια οργανωμένη εξόρμηση με μια πολύ δυνατή γκάμα μηχανημάτων. Στα αυτά τα μηχανήματα πήραν μέρος το Rate Finder, πήρε μέρος το Deos, πήρε μέρος το Lawrence μαζί με το Icon Data, πλήρως εξοπλισμένοι, και με αυτόν τον τρόπο αποφύγαμε να σκάψουμε. Είναι ξεκάθαρο ότι η δουλειά. Γι' αυτό έχουμε αυτά τα χεράκια, για να μην σκάβουμε για την τεχνολογία. Αλλιώς θα είχαμε ρόζους. Ευτυχώς υπάρχει τεχνολογία, που αυτή η τεχνολογία απορρέει πάντα από το φίλο μου τον Γιάννη τον Κυρίτσι, αποκλειστικό αντιπρόσωπο της Expedeos, αποκλειστικός αντιπρόσωπος της Quest και ειδικότερα, παιδιά, τα Quest Q30 είναι φανταστικά μηχανάκια. Αποκλειστικός αντιπρόσωπος στα Vikings, στα Scope, τι να σου πω, X-Finder, Ray-Finder. Σας τα έχω πει 100.000 φορές και ποτέ δεν πάμε σε μία εξόρμηση. Γι' αυτό λοιπόν πάντα σε όλες τις εξορμήσεις πηγαίνουμε εξοπλισμένοι και οργανωμένοι και είμαστε μία ομάδα, ένας για όλους και όλοι για έναν. Έτσι λειτουργούμε. Και έτσι πρέπει να λειτουργείτε κι εσείς, και πάνω απ' όλα την προσωπική σας ασφάλεια στο βουνό. Ασφάλεια. Το έχω ξαναπεί χιλιάδες φορές. Και σωστή επιλογή στις παρέες και στις ομάδες σας. Μπράβο. Λοιπόν, να είστε καλά. Δεν έχει σημασία το αποτέλεσμα για μένα. Μετράει η προσπάθεια που κάναμε. Έχουμε άλλες τόσες προσπάθειες να κάνουμε, πάρα πολλές, και θα τις βλέπετε συνέχεια στα βίντεό μας. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Και είναι και δυνατή η γραμμή, δηλαδή. Το κερατό μου δεν είναι ότι πονάει, είναι ότι ξαφνιάζεσαι. Ξαφνιάζεσαι, τι να πούνε. Γιώργο, είναι από πάνω. Ωραία. Ξεχνιέμαι κάμια φορά. Τραβάς βίντεο, ρε κουφαλίτσα. Τραβά, να σε έχω, ξέρεις, ακέφαλο. Ο ακέφαλος Ντίνος. Όχι μόνο την ομορφιά μου. Δεν θα μπορεί ο κόσμος. Είσαι μαλάκας τώρα, αυτό που λέει αυτό, κόψε τώρα, μην είσαι χαζός. Αφού ξέρεις πως τα μοντάρω, ρε φίλε. Γαμώ το στανιό μου μέσα, γαμώ το κερατό μου, γαμώ τα βάτα σου. Λοιπόν, κοίτα ρε πως με κάναμε κάποια. Θα βάλεις μου έγινες. Δηλαδή, άμα φαίνεται δηλαδή ο καφές πήγος, τι έγινε. Μου κάνει. Σ' άλλο πουλάμε. Γάμω το κερατό μου μέσα. Τραβάς εσύ, πλάκα με κάνεις. Τραβάς τώρα σου να μιλάς. Όχι. Τέλος πάντων.
Κόλλησα. Όχι, μην το δίνεις αυτό τώρα ακόμη. Άρα θα το κόψω εγώ. Όχι, γιατί. Να το δείξει. Ωραία. Όταν θα αρχίσω και μιλάω θα το δείξει. Θα φύγουν, ρε. Ναι. Ναι. Λοιπόν, τώρα ξέρεις τι κάνω τώρα. Για να δεις τι εργαλείο είναι. Ειδικά τώρα στο χωρίς κίνηση είναι το 635. Την άκου. Να μην καφιέσαι μόνο για τον Λόρεντς. Πρόσεξε. Τι φτιάχνει δηλαδή. Και να μου πεις εσύ. Και να μου πεις μετά πόση απόσταση είναι. Γενικό διαχωρισμός. Εκεί εδώ είναι νεκρό. Που είναι 3 μέτρα. Εδώ το βρατζουνάει. στα 2,5. Εδώ το βρατζουνάει. Πόσο βάθος είναι αυτό ρε παιδιά. Και αυτό Πάνω από 2 μέτρα. και πρόσεξε. Ό,τι στο δείχνει στον αέρα το συγκεκριμένο είναι και στο έδαφος. Το δεις και μέσα. Την άκου το βλέπεις. Εδώ. 2,5 μέτρα. Πείτε μου εσείς αν αξίζει τα λεφτά ή όχι. Λοιπόν, στην επόμενη εξόρμηση 1, 2, 3, 4 ντέρες θα βγουν εδώ στη σειρά για... Καλά, όταν θα έρθει και βγαίνει σε Λαμία τότε. Θα βγουν όλα τα μηχανήματα, όλα τα μηχανήματα εκεί, φωτογραφία. 6 Deos Greek Team. Το έχω και το παλιό ποινιό μέσα, αλλά βαριέμαι. Εγώ δεν το έχω δοκιμάσει. Δεν το έχω δοκιμάσει. Αυτό είναι καθαρό στόχος. Άμα πάω πιο πίσω, Εκεί είναι 2,5 μέτρα. και πάλι έχω στόχο. Εδώ τον χάνω εντελώς. Αλλά δεν έχω ένα πιο μικρό στόχο σε αντικείμενο για να δει κάποιος. Δηλαδή, αν είχα ένα τέτοιο στόχο, το ίδιο πράγμα θα μου κάνει.